Ο Κανέτο Σίντο με την ομή και αναρχική ματιά. Γεννημένος το 1912 στη Χιροσίμα, ξεκίνησε την καριέρα του το 1930 ως βοηθός σκηνοθέτη και art director, αλλά σύντομα στράφηκε στη συγγραφή σεναρίων. Γράφοντας πάνω από 200 σενάρια για μεγάλους σκηνοθέτες, καθιερώνοντάς τον στη δεκαετία του 40 ως έναν από τους πιο περιζήτητους σεναριογράφους. Ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος τον επηρέασε βαθιά. Ενώ πολεμούσε, έχασε τη σύζυγό του από φυματίωση, γεγονός που τον οδήγησε να γράψει το Story of My Beloved Wife. Το έργο αυτό αποτέλεσε την πρώτη του απόπειρα στη σκηνοθεσία, όταν ίδρυσε τη δική του ανεξάρτητη εταιρεία. Έτσι ξεκίνησε την καριέρα του ως σκηνοθέτης και το αρχικό του όνειρο πραγματοποιήθηκε. Αν και με χαμηλό budget και χωρίς καλή οικονομική απόδοση, άφησε κληρονομιά με το έργο του και την επιρροή που άσκησε στον ιαπωνικό κινηματογράφο. Σε έναν απομονωμένο βάλτο στην Ιαπωνία, κατά τη διάρκεια του πολέμου, δύο γυναίκες, μια ηλικιωμένη γυναίκα και η νύφη της, κλέβουν τα αντικείμενα των στρατιωτών που σκοτώνονται κοντά τους. Όμως, όταν η νεότερη γυναίκα γνωρίζει έναν στρατιώτη που έχει καταφέρει να διαφύγει από τη μάχη, ο κόσμος της αλλάζει. Το πάθος και η ζήλια της ηλικιωμένης μεγαλώνει. Η δυναμική ανάμεσα στις δύο γυναίκες γίνεται όλο και πιο τεταμένη. Η ηλικιωμένη, όταν βρίσκει στο δρόμο της έναν παλαιστή με μια ιδιαίτερη μάσκα, αποφασίζει να τη χρησιμοποιήσει για να τρομάξει την ύφη της μακριά από τον άντρα. Στην προσπάθειά της να προστατεύσει το μυστικό της, η μάσκα αρχίζει να τη στοιχιώνει. Μέσα από τη ζωή δύο γυναικών, η ταινία εξερευνά θέματα όπως ο έρωτας, η ζήλια και οι ηθικές συγκρούσεις. Ο απομονωμένος βάλτος στον οποίο ζουν λειτουργεί σαν μεταφορά για την παγίδευσή τους, όχι μόνο φυσική, αλλά και ψυχολογική. Ο Σίντο αξιοποιεί με δεξιοτεχνία την κάμερα και τον φωτισμό, δημιουργώντας μια ατμόσφαιρα έντασης και μυστηρίου. Τα κοντινά πλάνα αποτυπώνουν με ακρίβεια την ψυχολογία των χαρακτήρων, φέρνοντας στο προσκήνιο τις εκφράσεις φόβου, ζήλιας και ενοχής. Οι χαμηλές γωνίες λήψης κάνουν τη μάσκα να φαίνεται απειλητική και δαιμονική, ενώ οι υψηλές γωνίες τονίζουν τη μικρότητα και την ευαλότητα των χαρακτήρων, εγκλωβισμένων σε ένα ανελαίητο τοπίο του βάλτου. Η κάμερα κινείται αργά ανάμεσα στα πυκνά καλάμια, δημιουργώντας μια αίσθηση παρακολούθησης, σαν ο ίδιος ο βάλτος να παραμονεύει. Τα καλάμια που κινούνται στον άνεμο γίνονται σχεδόν ζωντανά, ενισχύοντας την αίσθηση παγίδας και αναπόδραστης μοίρας. Παράλληλα, η ασπρόμαυρη φωτογραφία δίνει στην ταινία ένα σκοτεινό, δραματικό χαρακτήρα. Οι έντονες αντιθέσεις φωτός και σκιάς τονίζουν τις δραματικές στιγμές της πλοκής, ενώ μετατρέπουν το φυσικό περιβάλλον σε έναν σιωπηλό αλλά πανταχού παρόντο παρατηρητή. Η ατμόσφαιρα ολοκληρώνεται με έναν αργό, υποκλητικό ρυθμό. Οι φυσικοί ήχοι, όπως το θρώισμα των καλαμιών και ο άνεμος, δημιουργούν ένα στοιχειωτικό ηχητικό τοπίο. Όταν η μάσκα εισάγεται στην ιστορία, ο ήχος γίνεται πιο έντονος, υπογραμμίζοντας την απειλή και το ψυχολογικό της βάρος. Η σκηνή εκτιλήσεται στον βροχερό βάλτο, όπου η νεαρή γυναίκα, αποφασισμένη να φτάσει στον Χάτσι, αντιμετωπίζει ξανά την δαιμονική μάσκα. Ο Σίντο χρησιμοποιεί τα σκηνοθετικά στοιχεία που αναφέραμε, όπως τα κοντινά πλάνα και τις χαμηλές γωνίες λήψης, για να ενισχύσει τη δραματικότητα. Ο ήχος της βροχής και το θρώισμα των καλαμιών συνθέτουν ένα ατμοσφαιρικό σκηνικό, ενώ η ένταση κορυφώνεται όταν βρίσκει τον Χάτσι, αναζητώντας καταφύγιο και ασφάλεια.
Η σκηνή ανήκει στο δεύτερο μισό της ταινίας, προετοιμάζοντας την κορύφωση. Ενισχύει την ένταση μεταξύ των χαρακτήρων και αναδεικνύει την σύγκρουση φόβου και επιθυμίας, υπογραμμίζοντας την απειλή της μάσκας και τη σύνδεση της νεαρής με τον Χάτσι. Η σκηνή διαρκεί συνολικά 1 λεπτό και 28 δευτερόλεπτα. Αποτελείται από 29 cuts με τα περισσότερα πλάνα να έχουν διάρκεια 2 με 4 δευτερόλεπτα. Αυτή η ταχεία εναλλαγή πλάνων συμβάλλει στη δημιουργία μιας αγωνιώδους ατμόσφαιρας, ενισχύοντας την αίσθηση του φόβου και της απειλής. Αντίθετα, τα πλάνα της ερωτικής στιγμής ανάμεσα στη νεαρή και τον Χάτσι ξεχωρίζουν με τη μεγαλύτερη διάρκεια τους, 6 με 7 δευτερόλεπτα, προσδίδοντας μια αίσθηση παύσης μέσα στη συνεχή ένταση. Ο Κανέτο Σίντο με το Ονιμπάμπα μας δείχνει πως το μοντάζ μπορεί να μεταφέρει την ένταση και την ψυχολογία των χαρακτήρων. Χρησιμοποιεί την κάμερα, τους ήχους και τις γωνίες λήψης με μοναδικό τρόπο. Δημιουργεί μια ατμόσφαιρα γεμάτη φόβο και συναισθηματική ένταση. Η δουλειά του συνεχίζει να μας επηρεάζει, αποδεικνύοντας ότι ακόμα και με περιορισμένα μέσα μπορείς να δημιουργήσεις κάτι βαθιά ανθρώπινο και εξαιρετικά δυνατό. Ο Σίντο καταφέρει να συνδέσει το προσωπικό με το καθολικό, αφήνοντας ένα ανεξίτηλο σημάδι στον κινηματογράφο.